μια πολύ σημαντική νίκη, γιατί θα πετούσατε στα σκουπίδια τη μεγάλη επιτυχία του Ολυμπιακού αν σήμερα σκοτάφτεται. Ναι, σίγουρα. Αυτό είπαμε και πριν στα αποδυτήρια, ότι όσο σημαντική ήταν η νίκη με τον Ολυμπιακό, το ίδιο σημαντικό ήταν και το παιχνίδι με τον Πανσεραϊκό, για να μπορέσουμε να κάνουμε τους τρεις βαθμούς με τον Ολυμπιακό να μετρήσουν. Γιατί αν χάναμε βαθμούς, δεν θα έχει κανένα νόημα. Το 3-0 δείχνει εύκολο στο τελικό αποτέλεσμα, αλλά ο Πανσεραϊκός δεν είναι καθόλου εύκολη ομάδα και νομίζω εσείς το νιώσετε αυτό σε ένα δύσκολο αγωνιστικό χώρο. Ναι, και πιστεύω ο λόγος που νικήσαμε ήταν το ότι δεν τους υποτιμήσαμε, το ότι μπήκαμε στο παιχνίδι από το πρώτο λεπτό αποφασισμένοι να νικήσουμε και πήραμε τους 3 πόντους. Σε κάποια στιγμή είδαμε ότι χτύπησε, δεν είναι κάτι σοβαρό να υποθέσω. Όχι, όχι. Σε μια φάση απλά που μου πάτησε, αλλά όλα καλά. Το καλό για την ομάδα είναι Γιώργο, ότι γίνεται ένα μεγάλο rotation. Παίζουν όλοι οι παίκτες. Άρα υπάρχουν πάντα βοήθειες και τιμοπόλεμοι παίκτες. Παίκτες με ρυθμό, παιδιά που μένουν πίσω να ξεκουραστούν και έρχονται. Οπότε όλο αυτό το να κάνει Ματσιστράπουλα βγαίνει σε καλό νομίζω στο Παναθηναϊκό μέχρι τώρα. Ναι, ναι. Πλέον είμαστε μια ομάδα που σε κάθε θέση υπάρχουν πολλές επιλογές. Μπορούμε να κάνουμε rotation και οι παίκτες να ξεκουράζονται. Υπήρχαν και πολλοί τραυματισμοί που ήταν λίγο πιο δύσκολα, αλλά οι περισσότεροι επιστρέψαμε και τώρα μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα το rotation που μπορούμε. Και τελευταία ερώτηση, νομίζω είναι καθήκον μου να σε ρωτήσω. Υπάρχει ένα μάτς το οποίο είναι τελείως διαφορετικό από το παιχνίδι πρωταθλήματος. Δύο ημίχρονα, ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Σίγουρα η ψυχολογία είναι καλή, αλλά μιλάμε για τελείως διαφορετικό παιχνίδι, να υποθέσω. Ναι, ναι. Το κύπελλο είναι κάτι άλλο. Υπάρχουν δύο σκέλη. Πρέπει να μπούμε από το πρώτο παιχνίδι να πάρουμε την νίκη για να μπορέσουμε να πάρουμε την πρόκληση πιο εύκολα στο δεύτερο παιχνίδι. Σίγουρα το μυαλό μας τώρα είναι στον ΠΑΟΚ και θα δούμε πώς θα πάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ.